Μην δείτε σε μπας, μην δείτε. Πόσο είναι ρε! Σας βγάζουμε γιατί είστε παιχταράδες, λοιπόν. Θα πόρτα! Αθανάστη, θα κάνει το σούτ! Δοκάρι! Από τα χέρια του Καβούρη! Καβούρη, μαλάκα. Δύο μαλακισμένο, από το Χριστός του. Στο κούραδο! Κουράδο με σεισμό! Κόβει ο καημένος. Δείτε μετά. Περνάει κάπου στο Παργαλιάρι. Καφούρης λεφτά. Είναι και κόβει. Φωνάζει ο καημένος στους παίχτες του να... Ω! Τρομερό! Είδε Πούτσο και χάρηκε. Μινιατούρα! Κουράδο σεισμό για τον Μέση, περνάει ο μηχανόδιος. Κολοτριπιδόρυτο. Η παλιά ο μικρός Νικόλας, εκείνο... Ο μαύρος είναι αλλού. Ο Φορίκου είναι. Αχ, το σύκτο κούραδο. Το καημένος. Μαύρο λάθος την μπάλα κόρνερ από το μαυραπάκι. Ο καημένος. Θα πάει για την εκτέλεση του κόρνερ. Καημένος. Ναι.